Γεια σας από μένα τον Τζέιτερά εδώ πέρα. Να ξέρετε, εδώ πέρα κάθομαι και μαζεύω τριαντάφυλλα, πράσινα μόνο. Και παίζω Grande RP. Και παρόλο εδώ πέρα κάθεται και μου κολλάει λίγο, δεν πειράζει, υγεία. Θέλω να τονίσω ότι έχω μαζέψει και μαζεύω μέσα σε μία μέρα 1600 και για πάρτι μόνο και μόνο, αλλά το θέμα είναι δεν μπορώ να σας τα δώσω δωρεάν. Όποιος θέλει μπορεί να με ψάξει στο Instagram, θα το βάλω εδώ πέρα στο YouTube και μπορεί να ανεβάζω και TikTok, δεν ξέρω, αλλά δεν θα ανεβάζω τύπου με το game, θα ανεβάζω screen record πόσα βίντεο ανεβάζω, ως εκεί. Και θέλω να σου πω ότι πέρα από πράσινα τριαντάφυλλα δεν μαζεύω και γάλατα, μαζεύω και πέτρες και κάτι άλλο δεν μπορώ να μαζέψω. Όσο για τις πέτρες, το χαλκό, το χρυσό και τα diamond που μου δίνει, μπορούμε να τα συζητήσουμε όπως και για τα τριαντάφυλλα. Όσοι έχουν καταλάβει ήδη τι εννοώ. Και να με ψάξουν στο Instagram όσοι είναι για να μιλήσουμε. Και μπορεί να ανεβάσω και ένα story εδώ πέρα, να σας δείξω και καλά πόσα μαζεύω μέσα σε 5 λεπτά ή 10 λεπτά και θα το βάλω σε γρήγορη κίνηση για να δείτε πόσα μαζεύω μέσα σε 5 λεπτά που είπα όπως πριν και όλα αυτά. Οπότε σας αφήνω, είμαι ο Τσέιτερας. Και όσοι θέλετε να συζητήσουμε για το game, μπορούμε στο Instagram, μόνο στο Instagram. Το τονίζω γιατί δεν μπορώ να μιλήσω ούτε εδώ, αλλά ούτε στο TikTok γιατί έχω φάει ban, οπότε θα ανοίξω, θα το έχω βάλει ήδη βασικά το όνομα, Τσέιτερας και όλα αυτά, στο Instagram. Τώρα στο TikTok δεν ξέρω αν το βάλω, δεν ξέρω γενικώς, αλλά θα ανεβάζω βίντεο και καλά για να προωθώ τον εαυτό μου. Οπότε, όσοι θέλετε 1600 τριαντάφυλλα, εδώ πέρα μόνο πράσινα, το ξανατονίζω, ή 1600 γάλατα, ξέρω εγώ, ή 1600 gold άσημη ή ασημένιο, τέτοιο ασημένια πλακέτα πεσομποστές και μπουρζινή ή σαν hardcore που είναι, όλα από αυτά 1600. Συζητάμε μόνο σε Instagram. Μόνο κάτι που θα βγει παραπάνω είναι το diamond, γιατί δεν μου το δίνει τόσο εύκολα από ότι εδώ πέρα που κάθομαι και μαζεύω μέσα σε 5 λεπτά. Μπορεί το diamond να μου το δώσει ανά 8 λεπτά, ανά 20 λεπτά, ανά 30. Είναι αναλόγως της όρεξης του. Οπότε γι' αυτό θα το συζητήσουμε στο Instagram όσοι ενδιαφέρονται. Είμαι στο Grande RP, να τονίσω, είμαι στο Grande RP, όσοι παίζετε. Και συζητάμε και για κάτι πιο έτσι, μπορώ να μαζέψω και μερικά άλλα πράγματα από έναν ωραίο φίλο μας εδώ τώρα. Που όσοι ασχολείστε με, πώς να το πω τώρα, για να μην φανεί λίγο κάπως στο βίντεο, με άλλα σίδερα που μαζεύονται εδώ πέρα στο παιχνίδι και εκεί πέρα θα το συζητήσουμε στο Instagram. Οπότε ναι, αυτό έχω να πω. Τα λέμε από εμένα τον Τζέιτερά εδώ πέρα, Τζέιτάρω λίγο πράσινο τριαντάφυλλο, κατάλαβες τώρα. Οπότε ναι, έχω μαζέψει ήδη 2K μέσα σε μία μέρα. Οπότε ναι, αυτό τα λέμε.